Θα παίξουμε Brawl Stars Part 4. Πάμε 8.000 κύπελα. Σήμερα το game θα έχει και λίγο rank. Θα σας μιλήσει και ο φίλος μου ο Κώστας. Δεν είναι σήμερα ο Διονύσης εδώ, οπότε θα σας μιλήσει ο Κώστας. Γεια σας, είμαι ο Κώστας και θα παίξω με τον φίλο μου τον Τάσο. Λοιπόν, πάμε λίγο rank και μετά θα παίξουμε και Showdown, Brawl Ball, Knockdown. Πόσα ματσάκια θα παίξουμε? Θα παίξουμε να ανέβω λίγο κυπελάκια, θα παίξουμε ένα δεκάρι. Όχι, λέω στο rank. 3. Και μπορεί να παίξουμε άλλα 2 στο κλείσιμο. Κώστα. Έλα. Κάτι κουκόταν από το κινητό σου, τώρα σταμάτησε. Τέλος πάντων, το βίντεο δεν έχει σταματήσει, δεν πειράζει. Ωραία, πάμε. Gemcrab. Το χειρότερό μου, δεν μου αρέσει καθόλου. Καλά τα πάμε όμως. Πώς δείχνει έτσι, Μαξ? Κώστα. Όρμα. Πώς πέθανα έτσι? Μπράβο ρε Τάσο. Τι έκανα εγώ? Τι έκανες? Πάμε λίγο. Μπράβο κότσα λέω. Μπράβο Κώστα. Φύγε πίσω, φύγε πίσω, φύγε πίσω. Ρε Κώστα. Εδώ πίσω γωνία καθίστε εσείς. 3, 2, 1. Πρώτο match win. Ναι ρε φίλε. Πάμε λίγο. Λοιπόν παιδιά, πρώτο match win. Δεν έχω παίξει καθόλου rank, γι' αυτό είμαι bronze 1 και ο φίλος μου bronze 2. Εγώ bronze 2 είμαι. Για σένα λέγω ότι είσαι bronze 2, εγώ είμαι bronze 1. Πάμε άλλα 2 ματσάκια. Τι θα είναι το δεύτερο μάτς? Θα είναι hot zone. Οκ. Ωραία. Πάμε. Καλή είναι η δίπλα. Φύγαμε. Εγώ πάω. Εσείς τραβάτε στα άλλα και εγώ πάω σε αυτό. Καθίστε εκεί εσείς, Κώστα. Μπράβο Κώστα. Κώστα, προσοχή, να μην πάρουνε καθόλου αυτό. Αυτοί φουλάρανε το ένα και πάνε να φουλάρουν και το άλλο, τέλειωνε. Μπράβο ρε Κώστα, μπράβο. Έλα άλλο λίγο θέλουμε Κώστα, μη φοβάσαι. Μη πεθάνουμε μόνο τώρα. Μόνο τώρα δεν πρέπει να πεθάνουμε Κώστα. Κώστα, ζω μόνο εγώ. Και το πήρα. Πάμε δεύτερο match win. Νικήσαμε και πάλι.
Πάμε ένα ακόμα τελευταίο ματσάκι. Ελπίζω να σας αρέσουν αυτά τα μάτς. Να σε ρωτήσω κάτι ρε Κώστα. Πώς έβαλες Φρανκ? Φρανκ, πώς να μην το βάλω. Γιατί να μην το βάλω. Ξέρω, δεν έχεις βάλει και πολλές φορές τέτοιο. Φρανκ. Ωραία, εντάξει. Πάμε, καλά είναι. 3. Ράσα. Πήγαμε να φάμε ένα γκολ. Κάτι ήθελε να μου πει ο φίλος μου και το σταματήσαμε λιγάκι. Δεν πειράζει βέβαια. Κώστα, έλα, Κώστα, έλα. Σούταρε το. Φύγαμε. Σε πάσα. Πρόσεχε Κώστα, πρόσεχε εκεί πίσω. Διώξε μπάλα. Τέλει, πάμε. Στείλε μέσα. Μα δεν την έχω εγώ την μπάλα για να σου στείλω, άμα θέλει άλλη θα σου στείλει. Πάμε και το τρίτο match win, οπότε τέλεια. Να πάμε άλλο ένα, αυτό πήγα να σου πω. Πάμε για να φτάσω τέτοιο bronze 3. Πάμε για να φτάσω κι εγώ bronze 2. Και αύριο, θα το πω, αύριο θα έχει βίντεο Brawl Stars με rank. Μόνο rank θα παίζουμε. Αύριο θα παίξουμε μόνο rank, ναι. Θα πρέπει να φτάσουμε gold 1. Ή silver 1, silver 1. Γιατί silver 1. Gold 1, silver 1 θα πάμε μετά, θα κλείσω βίντεο, δεν πειράζει. Αύριο ξανά θα βγάλεις. Ναι, αύριο. Εγώ είμαι άμυνα, πήγαινε μέσα. Μέσα είμαι. Το κατέστρεψα λίγο. Κώστα, τι άμυνα είσαι ρε? Καλή δεν είναι. Καλή είσαι. Με πήγε μπροστά για να μην... Άστο, κανείς δεν κάθεται άμυνα. Εσύ δεν κάθεσαι. Κάτσε άμυνα ρε εσύ, μας έχουν σπάσει πιο πολύ αυτοί. Μας έχουν διαλύσει αυτοί, δεν μας έχουν σπάσει απλά. Εσείς μπείτε μέσα, δεν γίνεται. Εγώ έχω ulti, αλλά δεν μπορώ να περάσω. Εγώ τώρα πάω να περάσω γρήγορα. Πρόσεχε. Ωραία φίλε. Προσοχή, ο Edgar έχει σούπερ και... Μπράβο. Γρήγορα φάτε τους. Πάω μπροστά εγώ. Έχω φτάσει εδώ πέρα σε αυτούς. Κάτσαμε. Δεν κάτσαμε ακόμα. Κάτι κάναμε. Η άμυνα... Η έμεινα... Έχει έρθει... Τη γαμίσαμε. Πάει, τη χάτσαμε. Δεν πειράζει για μια φορά. Αλλά μην ξαναγίνει. Πες το 3 εσύ. Λοιπόν, πάμε άλλο ένα μάτσι, όχι. Δεν ξέρω. Πάμε άλλο ένα μάτσι για να πας εσύ bronze 3 και εγώ
Silver. Περίμενε μία. Πάμε. Τελικά τώρα πρέπει να παίξω 2 μάτς επειδή έχασα. Χάσαμε πριν και πρέπει να... Εγώ ένα πρέπει να παίξω ακόμα. Εγώ 2 για να πάω μπρος 3. Λοιπόν, πάμε. Σας είχα κόψει λίγο, δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς δεν χάσετε και πολλά. Πάμε. Μπάζ εδώ. Με κοκάλωσε. Πέθανε. Πάμε, παιδιά, πάμε. Πρέπει να νικήσουμε, παιδιά. Πρέπει να νικήσουμε. Πάει, όχι, ρε φίλε, πήγα να φάω τον Λέο, να ξέρεις, αλλά πέθανα. Μην πας έτσι για να πεθάνεις απλά. Ναι. Πάμε, έφαγα Λέον, τους έχω φάει όλους εγώ, ρε. Λίγο βοήθεια στην άμυνα. Πάει ο άλλος έτσι μπροστά, χάσαμε. Εξαιτίας του. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, τελευταίο μάτς ήταν αυτό, δεν παίζουμε άλλο τώρα. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε 3 μάτς showdown, 3 μάτς brawl ball και τέλος το βίντεο, γιατί έχει πάει ήδη στο 10 λεπτό. Οπότε πάμε... Μπα, θα το φτάσουμε στο 20 λεπτό. Τέλειωνε, πάτα ready να μην αργούμε. Edgar, θα βάλεις εσύ? Ναι. Έχεις Dynamite. Έχεις Dynamite. Dynamite έχω βάλει. Έχεις Dynamite. Λοιπόν, αύριο μπορεί να μην έχει βίντεο Brawl Stars, να έχει βίντεο Among Us, γιατί σας είχα δει, σας άρεσε πολύ. Θα δούμε. Ο φίλος μου δεν έχει ίντερνετ για κάποιο λόγο τώρα. Θα πιάσει σε λίγο και θα μου μιλήσει. Γιατί μιλάμε στο Snapchat και του έχει κοπεί λίγο το ίντερνετ. Πάρτο. Έλα τώρα. Έλα, μπράβο ρε Κώστα, Χριστέ. Κώστα. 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 Το έκλεισε ο φίλος μου, θα σας ξαναμιλήσω λίγο που θα με πάρει. Ωραία παιδιά, ο φίλος μου έχει ίντερνετ τώρα, περιμένουμε να μπει και στο παιχνίδι. Τότε πώς έπαιζε μια χαρά που είχα ίντερνετ? Δεν ξέρω, το Snapchat είχε κλείσει πάντως, θα σου... Βασικά στο βίντεο δεν θα το δεις, γιατί δεν το δείχνω. Τίποτα. Ωραία, μπες. Λοιπόν, να παίξουμε άλλα 2 match showdown και θα παίξουμε 2 brawl ball, γιατί το βίντεο μας έχει βγει ήδη πολύ μεγάλο. Ναι. Οπότε μπες να τελειώνουμε. Μπας και παίξουμε 3 brawl ball. 2 θα παίξουμε, αλλά άμα προλάβουμε θα παίξουμε 3. Έχουμε πάει ήδη 15 λεπτά. Τέλειωνε, πάτα ready. Πρέπει να αλλάξω skin μια γρήγορη. Πώς έχεις ready? Πώς έχεις ready? Δεν ξέρω, πώς το μία ready? Δεν με αφήνει. Θα αλλάξεις παίχτη. Έλα! Γιατί? Ωραία παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, Κώστα, είσαι έτοιμος? Ήρθα!
Έλα, έχουμε ξεκινήσει. Γιατί δεν πάμε μισά ώρα, ρε. Μη μου το λες τώρα, σου είπα 20 λεπτά, μπορεί να πάμε 25, είμαστε ήδη στα 15 λεπτά και θέλω βοήθεια κιόλας. Κώστα, κοιμήσου κι άλλο. Βάρα ρε τον αέρα, βάρα ρε. Κώστα, ξύπνα! Παιδιά, ο φίλος μου όλη την ώρα δεν έχει ίντερνετ, ρε. Κώστα. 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 Τι θα γίνει? Μία κάθεσαι κίνητος. Μία δεν έχει ίντερνετ. Τι θα γίνει? Μία θα χάσω. Δεν λύνε μπες και γράφω βίντεο. Σταμάτα. Δεν μπορώ να παίξω για λίγο. Ωραία, συνεχίζω μόνος μου, παιδιά. Βγάλε με και παίξω. Παίξω ένα μάτς μόνος μου τώρα, showdown. Και μετά πάμε στον Brawl Ball, αν προλάβει ο φίλος μου. Γιατί με βάλε με νουμπάκια? Τέλος πάντων. Κι άλλος αντικαρέτο. Ποιος είναι πιο δυνατός? Εγώ είμαι πιο δυνατός. Έλα εδώ. Σε κάνω γκαργκαλιτό. Στιπάντο. Στιπάντο. Έλα ρε. Ωρε στιφάδο, ωρε στιφάδο. Ρε. Πώς με έφαγε? Για πείτε μου τώρα εσείς πώς με έφαγε. Πάμε Brawl Ball. 2 μάτς Brawl Ball. Θα μπει ο φίλος μου, άραγε. Τι έκανε ο φίλος μας? Παιδιά, τι κάνει ο φίλος μας? Παιδιά, δεν μπει. Καθόταν ο φίλος μας, κοροϊδεύε και δεν μπήκε γκολ. Μπράβο ρε, ωραία ομάδα έχω. Μπράβο ρε, ωραία ομάδα ρε, ωραία ομάδα. Επιτέλους. Ρε, κοίτα τι κάνει ο φίλος μας τώρα δηλαδή. Δες εκεί ο φίλος μας ρε, κάθεται τρολάρι. Έτσι και χάσουμε εξαιτίας του. Πολύ καλά. Μπράβο, την έχει πάρει ο καλός φίλος και ελπίζω να το βάλει. Ναι ρε φίλε, μπράβο σου. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Φυσικά περίμενα, άμα μπει ο Κώστας τώρα θα παίξουμε άλλο ένα. Ωραία, έχει πει ο φίλος μου. Οπότε θα παίξουμε άλλο ένα, είσαι τυχερή. Άρε τυχερή. Πάρ' το φίλο μου κλείσει, περιμένετε. Λοιπόν, έχουμε φτάσει ήδη στο 20 λεπτό, θα παίξουμε τελευταίο μάτς, μόνο και μόνο επειδή μπήκε ο φίλος μας.
Και πάμε να παίξουμε το μάτς. Μόλις μπει ο φίλος μας. Πρώτο περιμένω το φίλο μου εγώ. Τάσο, δεν θα παίξει ο πρώτος. Άμα δεν παίξει ο φίλος μου τότε αφήστε το. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε μια επόμενη φορά.